Γι' αυτό και δεν σε ενόχλησε. Πάμε μάγκες! Για αποχρώσεις τη δουλειά. Λουί! Κάνε ελεσέι τώρα, πιέσουμε ή δεν πιέσουμε. Έτσι μπράβο, άιντε. Μπράβο, πάμε! Πάτα περιοχή, πατήστε περιοχή. Σίγουρα. Μπράβο, Νιόνιο! Μπράβο! Μπράβο! Μπράβο, έλα! Μπράβο! Ρε παιδιά! Μπράβο, μπράβο! Ρε πούστη! Μπράβο! Κάντε καλά την πάσα! Μπράβο Γιώργο! Λίγρη. Ξανέκας! Πάλι Νίκος, πάλι Νίκος! Μπράβο Γιώργο! Δεν μπορεί ώστε. Άγγελε, άγγελε, άγγελε! Βλέπω, έγινε, έλα, γκολ. Μπράβο, μπράβο, μπράβο! Μπράβο Σωτήρη! Μπράβο! Πάτε κεφάλι καλά να πάνε. Λέγια! Μπράβο! Πάτα περιοχή! Έλα παιδιά! Μπράβο! Έλα! Καλή είναι! Καλή είναι, μπράβο! Δεν πειράζει, μπράβο, καλό! Καλό ήταν, δεν πειράζει, μπράβο! Ένας είναι. Μπράβο, παιδιά! Πάμε! Νικό! Νικό! Αν δεν πηδήξει θα πάρεις φάουλ. Παίξτε, παίξτε! Κάτω την μπάλα ρε, έτσι στα διάλα τη σηκώνεται. Μπράβο Κώστα! Μπράβο! Εντάξει, εντάξει, εντάξει. Ωραίο. Καλό, καλό, μπράβο! Μπράβο Σωτήρη. Άλλη τελείωσε, δεν έγινε πάλι στη θέση σου! Πάμε, πάμε, πάμε. Παίξε, παίξε, παίξε! Πάμε, πάμε. Μπράβο Βαγγέλη! Πάμε! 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 Στέφανε, έλα! Έλα! Μην πετάτε την μπάλα ρε παιδιά! Έχεις την Λογογιάννη, κάψε την ρε Βαγγέλη! Αυτό είναι, Δεν το βλέπετε έξω όμως τα παιδιά ρε. Μπράβο, μπράβο, μπράβο. Μπράβο ρε Νίκο. Μπράβο, στέλνει, στέλνει. Έχεις χώρο πολύ. Έλα Γιάννη, ανεβείτε, ανεβείτε. Φύγε Νίκο. Τώρα, εντάξει, εντάξει, εντάξει. Έλα ρε Γιώργο. Έλα ρε Γιώργο, παίξε. Ωραίο ρε παιδί. Μπράβο Λόριζο. Ακόμα του πας Μπράβο Λόριζο. Μπράβο, μπράβο Λόριζο. Στην μπάλα. Όχι ρε. Μπράβο Βαγγέλη. Ωραίο, καλό, πάμε. Έλα, έλα Τάσο. Μη πέφτεις, μη πέφτεις, μη πέφτεις. Μη πέφτεις, Σοκράτη. Μπράβο, μπράβο, δώσε.
Εντάξει, μετά θα τη δώσει. Θα τη δώσει την κάρτα μετά, ρε. Θα τη δώσει. Σκάστε. Μπράβο! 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 Πάμε! Είσαι τρελός! Γιώργο! Όλα Νίκο! Σήκω Δημήτρη! Δημήτρη σήκω! Είναι κάτω. Γκάλτης. Αυτό είναι! Έλα μέσα στην περιοχή, έλα! Έλα Καραγιάννη, έλα κοντά. Όχι ρε, μπράβο, μπράβο! Μπράβο Νίκο. Μπράβο! Μπράβο όλοι. Κοίταξε, εγώ μου πόσο 40-50. Πόσο θέλει, 20 λεπτά, Πόσο σε λείπει μου, πόσο είσαι τώρα, Εγώ 55. Έλα ρε θηρίο. Μα και εδώ μέσα λέω σε σχέση με Ναι. Όλοι τάσο. Λούις, Μπόρσης, Δανίκας. Μπράβο, πάμε! Με το Μιτσάρα παίζαμε μαζί συμπαίχτες, 6 χρόνια. Πού, στη Ζωφρία. Ναι, Ναι, με το Μιτσάρα, ναι. στην κατευθείαν. Ναι! Όχι ρε! Διεκδίκηση, ο αμυντικός διώχνει. Να σου πω. Βγάλει και κανένα φωτογραφία την κερκίδα όλο μέσα. Προηγούνται πάντα οι παίχτες. Έτσι κάτω δεν βλέπουμε ρε. Μην μιλάς πολύ γιατί ενοχλείς τον επόπτη, Ήρεμα. Α, ορίστε ρε, το βάλα το καπέλο και μπήκανε τα σύννεφα μέσα. Αυτό είναι. Ναι. Στα κοίτα, Ωρε γκάφα. Και σας θέει ο Φωτάκος μετά. Η εγγύηση. Για το φώτη κουβέντα. Η εγγύηση σας θέει μετά. Πήγε να πιάσει αντί να πιάσει την μπάλα. Τώρα όπως ήταν τόσο κοντά. Αυτός ότι είναι δύο. Πάμε τώρα, αυτό είναι που κάνει τον κόλ στον Εχασβής. Εγώ στο μεταξύ μας παιχνίδι αυτόν υπήρχε πουθενά. Σας μάγισσε, υπήρχε. Έλα γαμάς. Γιατί το φραγκολιάκι τον έκανε τώρα. Γαμάει ο Η Τάκης. φραγκολιά του πήρε στην ταυτότητα. Τέταρτη νιώτη ο Τάκης. Αυτό το άκουσα ότι δεν κατεβαίνει στην εκπομπή να παίξει, λέει. Θα πάρει και ο Λίδης, θα κάνει Έτοιμη να σου λέω, το άκουσα. Ρε παιδιά μόνο ο Κωνσταβάρας τι έτοιμη είναι. Κάτι τα παιδιά τώρα, χούλιγκαν. Το 17 είναι έτοιμος. Στη Φακίλα είναι το 17. Ο Ζάκης ο Μυρούλης, εγώ θα είναι. Ναι, αυτός ο Μυρούλης. Ο Ποχεραγνός. Για τα στοπεράκια δεν άκουσα. Συμμιλτιάδης, να πούμε την αλήθεια, τώρα την είπαμε την αλήθεια. Η αλήθεια είναι μία. Πήγαμε να παίξουμε με τελικό με την Νόβα στο 2-0, να πούμε με 11 παίκτες και από τους 11 οι 7 ήταν ικανοί. Και το Ζουανάτο από το 10 να είναι εκτός αγώνα. Βάλει και αυτό. Από το 2, από το 2. Στο 2, ποιο 10. Στο τρίτο λεπτό έμεινε από τα πλευρά του, δεν έμεινε. Στο λέω γιατί ήμουν δίπλα του, στο 2. Ακόμα και τώρα λέει μαλάκα ο Λίγκρης, ωραία πουτάνα, ναι, αλλά κοίτα, μαλακία το 20. Δηλαδή, εβδομάδες ακόμα και τώρα μπορείς να του πάρεις την μπάλα ρε μαλάκα, γιατί αυτοί ξέρουν μπάλα ρε μαλάκα. Έχουμε παίξει ένα φιλικό στο Χαλάδι, μαλάκα εβδομάδες. Έχουμε παίξει ένα φιλικό στο Χαλάδι με παλέμαχους και τέτοια για φιλανθρωπικούς και τέτοια. Να μην μπορούμε να του πάρουμε την μπάλα να δούμε ρε μαλάκα. Αντί να μην μπορούμε να του πάρουμε την μπάλα. Εν τω μεταξύ όταν σου βάζε το σώμα, νόμιζες έπαιζε ότι έπαιζε σε βράχο. Τον έχει κάνει πουτάνα. Και αφού τον έχει κάνει πουτάνα πηγαίνει με το σώμα να μαρκάρει, κοίτα τον ίδιο μαλάκα. Παίζε βρε μαλάκα Γιώργο, στο μισό μέτρο είσαι. Εδώ δεν έχει να σκοντάρε μαλάκα, να πάρει μπάλα ρε μαλάκα. Ο Δανίκας δεν μαλάκα, ο χειρότερος παίκτης. Πάμε. Εκεί την κάνει γεμάτη. Ποιος είναι? Τώρα πάει, πες το. Τώρα δεν μπορεί να παίξει. Το έκανε. Άρε άσκετε. Ναι, μιλάς εσύ. Πώς θα παίξει.
Εγώ πάντως μέχρι τώρα στην πρόβλεψή μου το δικαιώμα. Παντού μπαίνει. Δεν είναι γύρω τον νόμο. Είναι αγόρι μου που μείνανε πολύ πίσω και να Κοίτα εδώ μου πρεσμένο. Να σου πήρω το βάλω μέσα. Δεν το κάνει για πλάκα. Φίλε μου πηγαίνουν καλύτερα. Δεν θα ρακίζει ο άλλος στο εκεί. Βάλε πράγμα. Μυρούλη. Πολύ ωραίο. Μάλα σου μα τον είδα, λέω, κάπου τον ξέρω τώρα. Τον είδα με τον Μιχάλη, του λέω του Μιχάλη, ρε μαλάκα θα πληρώσει, είναι αυτός. Ναι ρε, καλή ομάδα ρε μαλάκα. Τι γίνεται βαθιά. Ω μαλάκα, να πάρτε κάτω. Μισός Λούις. Το ένα ειδικά. Το μαγαζί πάει καλά. Το καφέ πάει καλά. Εντάξει, τον κόλπο πάει. 8. Είσαι μεγάλο κολόπεδο. Μαυραμίδης βγήκε ρε. Άντε ρε Μυρούλη. Έπρεπε να βάλεις καλαμίδες από πάνω. Μήπως είναι ακόμα τιμωρημένος. Ρε σας μιλάω ρε, Αβραμίδης βγήκε. Αλλαγή βγήκε, αλλαγή βγήκε. Καραφλός. Αλλαγή. Είχε κάνει κανονικά ζέσταμα. Πού είχε φάει 10 αγωνιστικές. Α, ο Στέφανος. Βγήκε, πού να ξέρω. Ναι, βγήκε, έπεσε. Έπεσε. Ναι. Εδώ πας πιο κάτω ρε Θανάση. Μπράβο ρε παιχταράδες! Μπράβο! Αφού έκανες και κεφαλιά μωρή κουφάλα. Την βρήκα, φάστασε και μυρωδιά. Θα πάνε καλύτερα. Το κακό που είχε ο φώτος. Δεν μιλάει καθόλου. Και καλό παιδί για να έχει. Δεν κάνει. 10 παίκτες παίζει. Ποιοι παίζουν με 10. Εντάξει, φάγανε μαλακιά γκολ. Δηλαδή τώρα είναι αποκλειστικά. 100. Λίρα 100 είναι 3 παιχνίδια συνεχόμενα με το μακιάσιο του παλικάρι. Κάνει γαμό τις εμφανίσεις. Δεν μπορεί ο Κωνσταβάρας, δεν μπορεί. Τις κάτσες ο Κωνσταβάρας. Ο Φωτάκης 3 αγωνιστικές παιδιά είναι γαμό της τοματοφύλακας. Κάνε ρε μάλακα, γιατί να δώσει πάσα εδώ, ένας, δύο, τρεις ρε μάλακα. Μαλάκα ήρωας είναι, κουβαλάει τόσα κιλά, ο Πούστης δεν θα κουβαλάει. Και εμείς που είναι και επικίνδυνο αυτό που κάνει. Κουβαλάει ο Πούστης τα κιλά. Μπράβο ρε Νικόλα! Αντί να φύγει εδώ, το μιλήσει, δεν παίρνει εδώ, να κατωτάπες. Γιατί δεν τραβεί και τους δύο εδώ και δεν Ζούμπα, δεν βάζεις μυαλό, βάζει κόλλο τα έχουν χτίσει. Μόνος, να. Μπράβο. Κοίτα ο Λάβδας, ο Λάβδας. Πάμε στο πέτρο, στο πέτρο! Εντάξει, τελείωσε. Αυτές τις
κόρη να τους έχετε στο μυαλό σας. Ο Αγγελάκος. Παλίτσα το ευχαριστήθηκες τώρα, έλα, σούπερ μάρκετ. Τόση ώρα περίμενα να φύγει από το σπίτι να πάει. Δεν έχω ώρα κάθε και περιμένει. Είναι δουλειά, είναι σε δουλειά. Ωραία, ακούστε να του λέω εγώ. Περίμενε να φύγει να πάει στη δουλειά για να πάει σπίτι. Λέει, κοίτα τόντε. Δεν είσαι καλά πλακά. Εκεί από την ώρα που κάναμε μπάνιο, όχι ρε, πού θα πάω στο σούπερ μάρκετ. Και από εκείνη την ώρα ήρθατε εδώ. Μπράβο Νικόλα. Μπράβο ρε σκύλε! Μόνο σου! Είναι επικίνδυνα πράγματα. Και εδώ τελειώνουν όλα. Ποιος?